Μια φορά και έναν καιρό έστεκε καμαρωτό στο σαλόνι του σπιτιού ένα ρολόι παλιού καιρού. «Κούκου, κούκου», πενευόταν και με κανέναν δεν συγκρινόταν. Μα τι βλέπω, κι άλλο ρολογάκι, πιο μικρό από δαχτυλάκι. Ήταν ηλεκτρονικό κι είναι πρόβλημα αυτό. Το χρόνο δεν μετρά σωστά, άρχισε να χάνει τα λεπτά. Τώρα τι μπορεί να γίνει, το ρολογάκι τι θα απογίνει. Ο χρόνος δεν είναι μανταρίνι, είναι πράγμα σοβαρό και το ζήτημα είναι λεπτό. «Όλοι για έναν και ένας για όλους», φώναξαν με μια φωνή όλα τα ρολόγια πάνω στη γη. Αλληλεγγύη και στάση εργασίας, δεν υπάρχει γι' αυτό αντιρρησίας. Ο χρόνος παντού πάγωσε και το μικρό ρολόι δυνάμωσε. Η Ελίζα και ο Νικολά κοιτούν το ρολογάκι να μετρά σωστά. Μα πώς έγινε αυτό? Είναι των ρολογιών το μυστικό. Με ένα συν αλλάζουν όλα. Ξεπερνιέται κάθε μπόρα.